Έναρξη αγώνα για τον όμιλο της Παρασκευής Νταλούς 6x6 για το χειμερινό πρωτάθλημα. Έχουμε Χακούνα Ματάτα με τα πορτοκαλί εναντίον Legends με τα μαύρα. Κόρο Βέσης, το shoot. Το shoot, ο Ξένο έχει απάντηση, παραχωρεί corner. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο shoot, έχει απάντηση ο Ξένο. Πάρα πολύ όμορφο το τελείωμα από την κλειστή γωνία. Ο Κόρο θα κάνει το 1-0 για την ομάδα των Legends. Μεγάλη ευκαιρία για το δεύτερο γκολ. Δεν θα γίνει από τον Βέση. Το σουτ πάρα πολύ ωραίο μετά την πάσα του Γκρέγκ. Δεν μπορούν οι Χακούνα Ματάτα να κάνουν το 1-1. Ωραία. Μινάς. Το σουτ του Μινά. Πάρα πολύ όμορφη απόκρουση και μαζεύει. Βαλέκος. Γκρέγκ. Ένα σουτ με τα αριστερό, Ξένος ζωστά στη γωνία του, παραχωρεί πλάγιο. Μεγάλη ευκαιρία πάνω στον Αλέκο, το σουτ του Βέση. Λέμπε, η πάσα στον Βέση, σταματά για να κοντρολάρει. Όμορφη πάσα, καταπληκτικό γκολ. Δεύτερο γκολ του Κόρο μετά από μια πάρα πολύ όμορφη assist και 2-0. Μινάς, η πάσα στον Βέση. Πάρα πολύ ωραίο το σουτ, όμως καταλήγει στο δεξί δοκάρι του Αλέκου. Το σουτ Μινά. Τέλος πρώτου ημιχρόνου 2-0. Προηγούνται τον Χακούνα Ματάτα οι Legends United. Το μακρινό σουτ από το Μινά. 3-0 στην πρώτη επίθεση που θα κάνουν οι Legends για το δεύτερο ημίχρονο. Μεγάλη ευκαιρία. Σινιόρης από πολύ κοντά στέλνει την μπάλα corner. Το σουτ του Γκρέγκ στην εξωτερική μεριά των δικτύων του Ξένο. Out. Το σουτ. Μάκης έχει απάντηση. Η πάσα στο Γκρέγκ. Ωραία η πάσα. Το σουτ. Out είναι. Out μπάλα. Πάρα πολύ όμορφα είναι 3 εναντίον 3. Ο Γκρέγκ πάει να κρεμάσει τον Ξένο, αλλά δεν τα καταφέρει να ευστοχίσει. Η μπάλα περνάει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του. Το σουτ με γροθιά απομακρύνει σε κόρνερ ο Ξένο. Πώς το είχα. Δεν θέλω άλλο. Φτάνει. Φτάνει πια. Και φεύγει ο
Ο Βέσης κρεμάει το Μάκη, κάνει το 4-0, το πρώτο του γκολ μετά τις assist που έβγαλε και διαβρύνει κι άλλο το προβάδισμα της ομάδας του. Τι κάνει ο Βέσης, πάρα πολύ όμορφη ενέργεια. Δεν μπορεί όμως ο Κόρο να τελειώσει τη φάση. Περνάει η πάσα από τον Ηλία, ο Κόρο σουτάρει αλλά βρίσκει στο δοκάρι. Παραμένει το 4-0. Πέφτει πάρα πολύ όμορφα ο Ξένο. Μινάς, η πάσα στον Κόρο, το σουτ. Πλάγιο. Να βγάλει την άμυνα, το σουτ. Μαζεύει ο Ξένο στο γύρισμα του Γκρέγκ. Το σουτ περνάει out και τέλος 4-0. Η Χακούνα Ματάτα θα χάσουν από τους Legends United.